όμορφα τα παιδιά, πρώτη φορά έρχομαι. Ναι, Άννα, έρχεσαι εδώ πέρα πρώτη φορά γιατί ήσουν τις άλλες φορές μικρή και σε αφήναμε στη γιαγή και στο παππού. Εντάξει, τώρα μεγάλωσα! Ωχ, Παναγίτσα μου, δεν το ζω. Σοκράτη, εσύ μοιάζεις την πομπάω σου πάει. Πω, όλη μέρα αυτό ακούω. Τουλάχιστον τώρα, δεν παιδά. Δεν είναι θετικό που αρχίζει τώρα το σχολείο. Sorry παιδιά που σας το θύμισα. Αλλά από τη μία είναι καλό που δεν θα μου το λέει αυτό η Δήμητρα και από τον άλλο είναι κακό. Ναι, το ξέρω. Αρχίζει το σχολείο. Και γι' αυτό παιδιά ήρθαμε εδώ πέρα μια βολτίτσα να πάμε να δούμε τα φυτά που έχουν ανθίσει παιδιά πάρα πολύ. Και ναι. Δεν θέλω να αρχίσει το σχολείο. Ούτε εγώ. Άντε παιδιά, προχωράμε. Είναι φοβερά. Ναι, όντως, πρώτη φορά εμείς τα βλέπουμε έτσι, τόσο ανθισμένα και τόσο πράσινα. Αχ, και ο ήλιος είναι πανέμορφος. Ναι, θες να παίξουμε κυνηγητό? Παιδιά, λίγο πιο πέρα θα πήξετε, εντάξει? Εντάξει. Σοκράτη, πάμε να βρούμε την καρδιά που είχαμε βρει την προηγούμενη φορά. Ναι, όντως, πάμε. Ποια καρδιά δεν είναι? Άντε, πήγαινε μαζί τους να το καταλάβεις κι εσύ. Wow, είναι πανέμορφη αυτή η καρδιά. Παιδιά, πατήστε like και πείτε μας αν τη θυμάστε εσείς την καρδιά από τα προηγούμενά μας βίντεο. Wow, πανέμορφη είναι. Τα φυτά έχουν ομορφύνει πάρα πολύ, δεν μπορώ να το πιστέψω. Να παίξουμε κρυφτό? Ναι, ωραία. Ποιος φυλάει? 5, 10, 15, 20, 25. Έλα, να πάμε να κρυφτούμε. Είναι τέλεια εκεί πέρα που κρύφτηκα. Δεν θα με βρει σίγουρα επειδή έχω και πράσινα ρούχα. Πού να κρύφτω? Πίσω από την καρδιά δεν θα με βρούνε. Αλλά θα πνιγώ. Το και βγαίνω. Για να ψάχνω προς τους γονείς μας και τις είδανε. Μαμά, μπαμπά, μήπως είδατε τις αδερφούλες μου? Όχι, γιατί? Πες μου κρυφτώ. Έλεος. Από μένα έχεις πάρει. Το ξέρω. Πού μπορούν να είναι? Κάτσε να δούμε στα δέντρα. Άννα, σε βρήκα. Κρίμα. Μα πού μπορεί να είναι ρε φίλε η Δήμητρα? Δεν μπορώ να καταλάβω. Δεν βρήκες ακόμα τη Δήμητρα? Ακριβώς, δεν βρήκα ακόμα τη Δήμητρα. Μα πού κρύφτηκε? Ακόμα δεν με βρίσκουν. Μαμά, μπαμπά, δεν μπορούμε να βρούμε τη Δήμητρα. Εντάξει παιδιά, κάπου θα έχει κρυφτεί, δεν γίνεται. Εντάξει, απλώς πείτε ότι παρατήστε. Έλεος, δε. Δήμητρα, παρατούμε. Δεν με βρήκε. Μα καλά που κρύφτηκες. Μέσα στα φυτά δεν με είδες επειδή έχω κι εγώ πράσινο. Και αν κρύφτηκε κάπου που είχε κόκκινο, όχι πράσινο. Αυτό είναι αδικίες. Όχι, δεν είναι. Ωραία, και τώρα να παίξουμε κυνηγητό, όπως παλιά? Ναι. Δεν θα με πιάσεις. Έλεος, θα σε πιάσω. Ιωπα. Κοντεύω. Αμά βρε Δήμητρα. Εγώ μια χαρά παίζω. Πρέπει να κάνουμε και θυσίες στα παιχνίδια για να νικάμε. Άντε. Επόμενο παιχνίδι. Αναρρύχηση. Αφού αυτό το ξέρουμε ότι θα νικήσεις. Εντάξει, δεν πειράζει, ας νικήσω. Συγγνώμη παιδιά που σας τα χαλάω, αλλά πρέπει να φύγουμε. Άντε, χαιρετίστε τα παιδιά. Αν σας άρεσε παιδιά το βίντεο, πατήστε like, εγγραφή και θα τα πούμε στο επόμενο μας βίντεο. Και αν σας εκνευρίζει ότι ξεκινάνε τα σχολεία, πατήστε σίγουρα εγγραφή εδώ πέρα σε αυτό το κανάλι. Άλλους 9 και κοντεύουμε να φτάσουμε στους 100. Bye bye.